Τώρα θα ξεκινήσουμε την επόμενη ομιλία. Η ομιλήτριά μας είναι η Ελένη Πρίφτη. Είναι χημικός και health coach στην Ολλανδία, αλλά κάνει και session με στο Skype και θα μας μιλήσει για τη διατροφή και τις επιβλαβείς χημικές ενώσεις. Καλησπέρα και από μένα. Με ακούτε όλοι καλά? Ωραία. Καταρχήν, να πω ότι έχω κάνει και άλλες παρουσιάσεις σε επιστημονικά συνέδρια και ποτέ δεν είχα το άγχος που έχω τώρα. Δηλαδή, τρέμει το στομάχι μου. Οπότε, μέχρι να συνηθίσω λίγο, δικαιολογήστε με. Θα φύγω από την ηθική που έχουμε μιλήσει μέχρι τώρα και θα σας γυρίσω στην προηγούμενη ομιλία που έκανε η Ευσταθία. Θέλω να δούμε λίγο το θέμα της διατροφής, της vegan διατροφής, καθαρά επιστημονικά. Θα με συγχωρέσετε, λοιπόν, δεν θα κάνω καμία αναφορά σε ηθική, ακριβώς για να δείξω ότι ορθολογιστικά και μόνο, επιστημονικά και μόνο, η vegan διατροφή είναι η μόνη μας επιλογή, η οποία μας εξασφαλίζει την καλύτερη δυνατή υγεία, τέλος πάντων την καλύτερη προστασία από τις χημικές τοξικές ενώσεις που βρίσκονται σήμερα παντού. Ξεκινάω, λοιπόν, με μια εισαγωγή να πούμε για τι είδους τοξικών ενώσεων μιλάμε, από πού προέρχονται αυτές. Οτιδήποτε μπορείτε να φανταστείτε γύρω μας, μπαίνοντας σε ένα σπίτι, ό,τι αντικείμενο βλέπετε, προέρχεται από μια βιομηχανία που έχει παράγει εκατοντάδες χιλιάδες τοξικές χημικές ενώσεις. Βιομηχανίες που έχουν να κάνουν με παραγωγή αγαθών, με παραγωγή ενέργειας. Οι μεταφορές είναι μια πολύ σημαντική πηγή τοξικών περιβαλλοντικών ρήπων. Η γεωργία, τα φυτοφάρμακα, εντομοκτώνα, παρασιτοκτώνα, όλων των ειδών τακτώνα, εν πάση περιπτώσει, είναι μια πάρα πολύ σημαντική επίσης πηγή ρήπων. Η αστική ρύπανση, όλοι γνωρίζουμε το πολύ trendy πρόβλημα των μικροπλαστικών και των πλαστικών. Είναι επίσης μια σημαντική πηγή χημικών ενώσεων που έχουν πολύ μεγάλη τοξικότητα και μάλιστα δεν έχουμε και ιδέα για το ποια είναι αυτή η τοξικότητα. Μόλις χθες, κυριολεκτικά πριν 2 χρόνια, 3 χρόνια, ξεκίνησε να μελετάται παγκοσμίως η επίδραση των χημικών ενώσεων που είναι προστροφημένες πάνω σε αυτά τα υλικά, όπως τα πλαστικά. Και φυσικά, όπως η Ευσταθία μας έδειξε προηγουμένως, η κτηνοτροφία είναι μια πάρα πολύ σημαντική πηγή χημικών τοξικών ενώσεων. Κυριότερες κατηγορίες. Λοιπόν, είσαστε έτοιμοι να μάθετε περίεργα ονόματα χημικών ενώσεων, τεράστια, για γλωσσοδέτες? Αστειεύομαι φυσικά. Είπα να το κάνω artistic. Στην αρχή είχα ξεκινήσει να δίνω ονόματα και λέω θα μου φύγουν όλοι από την πόρτα, οπότε είπα να το κάνω έτσι λίγο τέχνη. Υπάρχουν 2 τεράστιες κατηγορίες χημικών ενώσεων που μπορούμε να περικλείσουμε τις εκατοντάδες χιλιάδες χημικές ενώσεις που έχουν τοξική επίδραση στον οργανισμό μας. Η μία μεγάλη κατηγορία λέγονται POPs, Persistent Organic Pollutants. Η ακριβής μετάφραση που δίνει το Υπουργείο είναι έμμονη οργανική ρήπη. Το persistent, όσοι ξέρουμε αγγλικά, γνωρίζουμε ότι είναι επίμονος ή ανθεκτικός. Απλά, επίσημα στα ελληνικά δίνεται με τον όρο έμμονη. Και κατηγορίες ουσιών όπως τα βαρέα μέταλλα, που έχουν περίπου την ίδια χημική συμπεριφορά και τοξικολογική συμπεριφορά, αλλά δεν είναι οργανικές ουσίες, τις λέμε με ένα πιο γενικό όρο persistent toxic substances. Γιατί αυτές οι ουσίες είναι τόσο τοξικές? Ποια είναι τα χαρακτηριστικά τους? Καταρχήν είναι πάρα πολύ ανθεκτικές. Δηλαδή, στο περιβάλλον μπορούν να μείνουν αυτούσιες για εκατονταετίες. Μεταφέρονται πάρα πολύ εύκολα σε όλο τον πλανήτη. Για τις ουσίες αυτές έχουμε μετρήσει τα ίχνη τους και συγκεντρώσεις τους στους πόλους της Ανταρκτικής και σε όποια περιοχή του πλανήτη δεν έχει πατήσει άνθρωπος, αυτές οι ουσίες που έχουμε παράγει έχουν πατήσει και παραπατήσει.
δεν απεικοδομούνται, δεν αποβάλλονται από τους οργανισμούς. Δηλαδή, όσο ζούμε, ερχόμαστε σε έκθεση προς αυτές τις ουσίες, μπαίνουν στο σώμα μας και ουσιαστικά αποθηκεύονται. Όσο περισσότερα χρόνια ζούμε, τόσο περισσότερο ποσότητα από αυτές τις ουσίες έχουμε στο σώμα μας. Αυτό ουσιαστικά ονομάζεται βιοσυσσωρεύονται και βιομεγενθύνονται. Θα τις δούμε αυτές τις δύο έννοιες με λεπτομέρεια παρακάτω στην παρουσίαση. Είναι ένας από τους λόγους που αυτές οι ουσίες είναι τόσο πολύ τοξικές. Επίσης, να πω ότι πρόκειται για εκατοντάδες, ίσως εκατοντάδες χιλιάδες πραγματικά διαφορετικές ουσίες που ανιχνεύονται πάρα πολύ δύσκολα, με πάρα πολύ μεγάλο κόστος. Και έχω τη χαρά εδώ να έχω και κάποιους ακροατές από το Εθνικό Κέντρο Θαλασσίνων Ερευνών που ήμουνα στα εργαστήριά τους σχεδόν μια δεκαετία. Πραγματικά, μόνο κάποιος που έχει βρεθεί σε αναλυτικό εργαστήριο μπορεί να καταλάβει ότι όταν σου δώσουν ένα προϊόν, ένα τρόφιμο ας πούμε, αν πάρεις μια ντομάτα, από τις άπειρες ουσίες χημικές που υπάρχουν εκεί μέσα, είναι πολύ δύσκολο να προσδιορίσεις, έστω και 5 και 10, χρειάζεται πάρα πολύ κόστος, χρειάζεται πάρα πολύ σκόπος, πολύς εξοπλισμός και πάρα πολύ γνώση. Άρα, ουσιαστικά, αυτά που ξέρουμε είναι ίσως το 1/1000 αυτών που υπάρχουν. Okay? Αυτό θέλω να τονίσω. Και τέλος, αλλά μάλλον ο πιο σημαντικός λόγος για τον οποίο οι ουσίες που θα μιλήσω έχουν πολύ ψηλή τοξικότητα είναι η συνέργεια. Synergistic toxicity, φυσικά έχουμε δώσει πάλι τον όρο στους Άγγλους. Συνεργητική τοξικότητα σημαίνει ότι όταν έχω εγώ 10 διαφορετικές χημικές ουσίες που έχουν μία τοξικότητα, μπορεί κάθε μία από αυτές να έχει μία αλφα τοξικότητα. Όταν βάλω 2 από αυτές μαζί, η τοξικότητα δεν γίνεται 1 και 1 ίσον 2. Γίνεται 1 και 1 ίσον 10, 50, 100. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί ακριβώς επειδή δεν μπορούμε να προσδιορίσουμε χημικά, αναλυτικά στο εργαστήριο, δεν μπορούμε να προσδιορίσουμε τις ουσίες, τις τοξικές που υπάρχουν σε ένα τρόφιμο, πάμε εμείς και προσδιορίζουμε, θα δείξω αργότερα, συγκεντρώσεις διοξινών. Έχουμε πάρει το κοτόπουλο και έχουμε προσδιορίσει τις διοξίνες. Και λέμε ότι έχει μια αλφα τοξικότητα. Φανταστείτε ότι έχουμε προσδιορίσει μόνο τις διοξίνες εκεί. Δεν έχουμε προσδιορίσει το μόλιβδο, τον υδράργυρο, τους αρωματικούς υδρογονάνθρακες και εκατοντάδες ή χιλιάδες άλλες χημικές ουσίες που σίγουρα υπάρχουν σε αυτό το τρόφιμο. Τι προκαλούν αυτές οι ουσίες? Αποδεδειγμένα εδώ και δεκαετίες. Σίγουρα έχουν πολύ υψηλή καρκινογόνο δράση. Σίγουρα προκαλούν πάρα πολλά προβλήματα του ανοσοποιητικού. Η άνοδος των αυτοάνωσων νοσημάτων, η άνοδος ακόμα και των αλλεργιών που συσχετίζονται με το ανοσοποιητικό σύστημα, δείχνουν μελέτες και οι περισσότεροι επιστήμονες υποστηρίζουν ότι σχετίζεται με την έκθεσή μας σε πάρα πολλούς χημικούς παράγοντες. Νευρολογικές διαταραχές πάσης φύσεως. Είτε αυτές σχετίζονται με τον εγκέφαλο, ασθένειες όπως το Πάρκινσον, το Αλσχάιμερ, αποδεδειγμένα έχουν συσχετιστεί. Έχει φανεί από μελέτες ότι όσο μεγαλύτερη είναι η έκθεση σε χημικούς παράγοντες, τοξικούς χημικούς παράγοντες, τόσο μεγαλύτερες είναι οι πιθανότητες να αναπτύξει κάποιος αυτή την νόσο. Ορμονικές διαταραχές. Ό,τι μπορείτε να φανταστείτε, ακόμα και από θέματα του θηροειδούς, που μπορεί να είναι ένας απλός υποθηροειδισμός, σχετίζονται με την έκθεση σε χημικούς παράγοντες, μέχρι πολύ σοβαρές ορμονικές διαταραχές, που είναι και γενετικές ανομαλίες. Δηλαδή, άτομα που έχουν γεννηθεί με τη μη δυνατότητα να παράγουν συγκεκριμένες ορμόνες, φαίνεται από πηγές ότι μπορεί αυτό να οφείλεται στην έκθεση σε χημικούς τοξικούς ρήπους. Προβλήματα στο ύπαρ, έχουν πολύ μεγάλη υπατοτοξικότητα αυτές οι ουσίες. Υπογονιμότητα, ένα από τα προβλήματα, τα αναδυόμενα προβλήματα της σημερινής κοινωνίας είναι η υπογονιμότητα.
και στα δύο φύλλα. Δηλαδή και η πάρα πολύ μεγάλη μείωση της ποιότητας του σπέρματος, αλλά και η υπογονιμότητα στις γυναίκες έχει φανεί ότι σχετίζεται πάρα πολύ με την έκθεσή μας σε περιβαλλοντικούς τοξικούς ρήπους. Και φυσικά είναι πια σίγουρο, όπως θα δούμε και παρακάτω σε περισσότερα slide, ότι αυτοί οι ρήποι επηρεάζουν πάρα πολύ τα έμβρια, επηρεάζουν πάρα πολύ την ανάπτυξη των εμβρίων, με αποτέλεσμα να προκαλούν πάρα πολλές γεννήσεις με σημαντικά ποσοστά διαφόρων ανομαλιών. Ποιες κατηγορίες ατόμων είναι πιο ευαίσθητες σε αυτή τη βόμβα χημικών ρήπων που έχουμε γύρω μας? Νούμερο 1, η πρώτη κατηγορία είναι οι έγκυες γυναίκες. Θα δούμε στη συνέχεια για ποιο λόγο. Και όχι μόνο έγκυες, αλλά και γυναίκες που προσπαθούν να συλλάβουν. Ήδη είπα το πρόβλημα της υπογονιμότητας και τη συσχέτισή του με αυτούς τους ρήπους. Τα θυλάζοντα βρέφη είναι η δεύτερη κατηγορία από τις τρεις που θα πω, που είναι πιο πολύ, δέχονται πολύ μεγαλύτερη επίδραση αυτής της τοξικότητας. Και τέλος, τα παιδιά. Ο λόγος που τονίζω αυτές τις τρεις κατηγορίες είναι γιατί υπάρχει έτσι μία διάχυτη παραπληροφόρηση ότι η vegan διατροφή είναι υγιεινή, αλλά είναι υγιεινή στους ενήλικες, να μην την κάνουμε και στο παιδί. Είναι υγιεινή γενικώς, αλλά όταν είσαι έγκυος, φάε και λίγο κρέας για να μην σου πέσει ο αιματοκρίτης. Ειδικά στα παιδιά, όσοι είμαστε vegan γονείς, όσοι μεγαλώνουμε vegan παιδιά, ξέρουμε πόσο πολύ ιατρικό bullying υπάρχει γύρω από το θέμα, πόσο πολύ δεχόμαστε συνεχώς βομβαρδισμό παραπληροφόρησης, που λέει ότι τα παιδιά πρέπει οπωσδήποτε είναι στην ανάπτυξη και πρέπει να παίρνουν οπωσδήποτε ζωικά τρόφιμα. Θα δούμε λοιπόν σε αυτή την παρουσίαση ότι αν κάποιος πρέπει να προστατευτεί, αυτός είναι τα βρέφη, τα παιδιά, οι έγκυες γυναίκες. Ξεκινάω λοιπόν με τις έγκυες, να πούμε μερικά λόγια παραπάνω. Αυτή η φωτογραφία είναι από την Greenpeace. Φαντάζομαι ότι πολλοί από εδώ μέσα έχουν την Greenpeace στην ίδια υπόλοιψη που την έχω κι εγώ. Η Greenpeace είναι πάρα πολύ καλή στο να μας δίνει τα προβλήματα. Εντάξει. Μας έχει δείξει όλα τα προβλήματα με τέτοιες καταπληκτικές φωτογραφίες και δράσεις. Όταν βέβαια είναι να μιλήσουμε για τις λύσεις, τα μασάει άσχημα. Αλλά εντάξει. Υπογονιμότητα, αποβολή και πρόωρος τοκετός είναι από τα προβλήματα που έχουν συσχετιστεί πέρα από κάθε αμφιβολία με διάφορους από αυτούς τους ρήπους. Ειδικά με βαρέα μέταλλα, ας πούμε, για τον οποίο γνωρίζουμε πάρα πολύ καλύτερα την τοξική δράση και έχουμε αρκετές δεκαετίες ερευνών, είναι σίγουρο πλέον ότι αυξάνουν πολύ τις πιθανότητες για τέτοιες επιπλοκές. Και φυσικά ξαναλέω ότι εδώ μιλάμε επιστημονικά και μιλάμε με τεκμήρια. Δεν λέει κανείς ότι κάθε γυναίκα που έχει αποβάλει ή κάθε γυναίκα που έχει ένα πρόωρο τοκετό, αυτό οφείλεται στο ότι κατανάλωνε κοτόπουλο. Εντάξει. Αυτό θα ήταν εντελώς αντιεπιστημονικό να υποθεί. Λέμε όμως ότι αν η πιθανότητα να το πάθει αυτό μια γυναίκα είναι α, είναι σίγουρα μεγαλύτερη από το α όταν αυτή η γυναίκα καταναλώνει ζωικά τρόφιμα. Και ακόμα και αν ολοκληρωθεί η εγκυμοσύνη, όπως είπαμε, προκαλούνται ένα τεράστιο εύρος γενετικών ανομαλιών που είναι στενά συσχετισμένες με αυτούς τους ρήπους. Καθυστέρηση στην ανάπτυξη, πάσης φύσεως καθυστέρηση στην ανάπτυξη, είτε είναι διανοητική, είτε είναι σωματική, είτε είναι ψυχοσωματική, νευροαναπτυξιακές διαταραχές, δηλαδή του φάσματος, του αυτισμού, οτιδήποτε μπορείτε να φανταστείτε, έχουν συσχετιστεί ισχυρά. Και νευρολογικές διαταραχές που ήδη το είπα. Περνάω λοιπόν στα θυλάζοντα βρέφη. Καταρχήν, να πούμε ότι μία από τις καλύτερα μελετημένες ουσίες που λαμβάνουν τα θυλάζοντα βρέφη, που ανήκει σε αυτές τις κατηγορίες, στα POPs, Persistent Organic Pollutants, είναι η κατηγορία των διοξινών και των
ουσιών που δρούνε σαν διοξίνες. Και τονίζω για άλλη μια φορά ότι αυτή είναι μία από τις κατηγορίες που έχουμε μελετήσει. Γιατί πάρα πολλές κατηγορίες ενώσεων δεν τις έχουμε καν μελετήσει τι επίδραση έχουν στα θυλάζοντα βρέφη, έτσι. Δεν έχουμε ιδέα. Λοιπόν, η μεγάλη επιβάρυνση του μητρικού γάλακτος με διοξίνες αποτέλεσε βασικό επιχείρημα των πολέμιων του μητρικού θυλασμού στο παρελθόν. Ίσως να έχετε ακούσει έτσι εξώφαλτσα ότι στη δεκαετία του 50 και του 60 πολλές γυναίκες παίρναν την οδηγία να μην θυλάσουν, γιατί το γάλα τους πιθανόν να είχε χημικές ουσίες πολύ περισσότερες από ό,τι είχε η φόρμουλα. Αυτό το επιχείρημα που το χρησιμοποίησε πάρα πολύ η βιομηχανία παραγωγής φόρμουλα ήταν το επιχείρημα των διοξινών. Και είναι αλήθεια, όπως θα δούμε παρακάτω τις συγκεντρώσεις, είναι αλήθεια ότι αυτές οι κατηγορίες ενώσεων συσσωρεύονται στο μητρικό γάλα και περνάνε στα θυλάζοντα βρέφη σε πάρα πολύ υψηλές συγκεντρώσεις. Θα τις δούμε αργότερα με νούμερα. Βέβαια, προς το τέλος θα επανέλθω σε αυτό το αντικείμενο και θα μιλήσω λίγο για τα politics γύρω του τι αφήνουμε να μαθευτεί για το θέμα του μητρικού θυλασμού, έτσι. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας για τις διοξίνες γενικότερα, όχι για βρέφη, για γενικά, για κάθε άνθρωπο, λέει ότι το ανώτερο όριο που μπορούμε να λάβουμε με ασφάλεια, ένα ερωτηματικό εδώ, είναι από 1 έως 4 πικογραμμ των toxic equivalents. Αυτό το TEQ θα το βλέπετε συχνά, δεν θα σας κουράσω να σας πω τι είναι. Λάβετε το ως μία μονάδα μέτρησης, επειδή οι διοξίνες είναι πάρα πολλές, είναι πάνω από 200 ουσίες. Έχουμε φτιάξει μία μονάδα μέτρησης που να αντιπροσωπεύει την τοξικότητα και όχι το βάρος ή άλλη φυσικοχημική ιδιότητα αυτών. Αυτό το 1 έως 4, λοιπόν, είναι πρόσληψη, picograms, ανά κιλό, ανά μέρα. Άρα, ένα βρέφος που είναι 2 κιλά μπορεί να πάρει από 2 μέχρι 8 picograms των TEG ανά μέρα. Το καταλαβαίνουμε αυτό? Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, το Scientific Committee on Food, έχει θεσπίσει ακόμα πιο χαμηλό όριο. Έχει θεσπίσει το 14 τη βδομάδα. Και εγώ, για να μην θεωρηθώ πολύ αυστηρή, θα συνεχίσω με το όριο του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας. Εντάξει, ας πάρουμε τους Αμερικάνους που είναι και λίγο πιο... Ναι, και λίγο πιο ελαστικοί σε αυτά από εμάς τους Ευρωπαίους. Λοιπόν, πολύ πρόσφατες πηγές και θα τονίσω τις ημερομηνίες. Θα τονίσω τις ημερομηνίες των πηγών που σας δίνω και θα συζητήσουμε και στο τέλος την σπουδαιότητα αυτών των ημερομηνιών. Το 2011, λοιπόν, αυτή είναι μια ανασκόπηση, ένα review paper, που έχει πάρει πάρα πολλά δεδομένα από τη βιβλιογραφία που ήδη υπάρχει μέχρι τότε. Έδειξε, λοιπόν, ότι τα θυλάζοντα βρέφη μπορούν να λάβουν μέχρι 150 πικογραμμ των toxic equivalents ανά κιλό βρέφους την ημέρα. Δείτε τα νούμερα. Από 1 έως 4 λένε οι ελαστικοί και η βιβλιογραφία δείχνει μέχρι 150. Δεν είμαι καλή στα γρήγορα μαθηματικά. Κάντε πόσες φορές παραπάνω είναι αυτό, έτσι. Δηλαδή, είναι εντυπωσιακό. Στην Ελλάδα, γιατί παρόλο που δεν θα τους δείτε να τους καλεί κανένα κανάλι, ποτέ, στην Ελλάδα έχουμε πάρα πολύ σημαντικούς επιστήμονες που ασχολούνται με ένα τεράστιο φάσμα χημικών ουσιών. Όπως είπα και στην αρχή της ομιλίας μου, είχα την τιμή να δουλέψω με πολλούς από αυτούς στο Εργαστήριο Βαρέων Μετάλλων. Έχω πάρα πολλούς που με ακούνε κιόλας εδώ πέρα. Και η κυρία Κωστοπούλου, λοιπόν, σε μία μελέτη πάνω στις διοξίνες, στον ελληνικό πληθυσμό, το ξαναλέω, γιατί ένα επιχείρημα είναι, εντάξει, στην Κίνα έχουν πάρα πολύ βιομηχανία και έχουν πάρα πολύ περιβαλλοντική ρύπανση, εμείς εδώ δεν έχουμε. Στο ελληνικό δείγμα, λοιπόν, σε Ελληνόπουλα, βρέθηκε ότι η πρόσληψη στα αποκλειστικά θυλάζοντα βρέφη μπορεί να είναι από 20 μέχρι 25 picograms toxic equivalent τη μέρα ανά κιλό.
ανακυλό βρέφος. Και το ανακυλό το λέω γιατί καταλαβαίνετε, ένα βρέφος που είναι 2,5-3 κιλά μόλις γεννήθηκε, θα πιει λιγότερη ποσότητα γάλα από ένα βρέφος που είναι 6 μηνών και έχει περισσότερο βάρος, εντάξει. Αυτό είναι το paper της κυρίας Κωστοπούλου από τον Δημόκριτο. Είναι, το ξαναλέω, του 2013. Τονίζω σε ένα slide, και θα το τονίσω και στο τέλος, ότι τα ωφέλη του μητρικού θυλασμού ξεπερνούν κατά πολύ, μα κατά πολύ, οποιοδήποτε ρίσκο από την έκθεση του βρέφους σε τοξικές χημικές ουσίες μέσω του μητρικού γάλακτος. Γιατί οι πηγές που σας έδειξα πριν δείχνουν τι χημικές ουσίες έχει το μητρικό γάλα και συγκεκριμένα τι συγκέντρωση διοξινών. Δεν έχει μετρηθεί φυσικά ποτέ ακριβώς τι επίδραση έχει αυτή η ποσότητα διοξινών στο βρέφος. Και μάλιστα θα έλεγα ότι στις μελέτες που δείχνουν την συνολική υγεία του βρέφους, φαίνεται πέρα από κάθε αμφιβολία ότι ακόμα και γυναίκες που είναι καπνίστριες, ακόμα και γυναίκες που καταναλώνουν ναρκωτικά, οτιδήποτε χημική έκθεση και να έχει η μητέρα, το βρέφος έχει πάρα πολλά ωφέλη από το μητρικό θυλασμό. Δεν μπορεί να συγκριθεί δηλαδή καθόλου σε σχέση με το τι θα λάβει μέσω της φόρμουλα. Το τονίζω, ενδεικτικά έβαλα 3 από τους πιο σημαντικούς οργανισμούς από κάτω. Δεν υπάρχει οργανισμός που να μην λέει ακριβώς αυτή την παραδοχή, έτσι. Λοιπόν, και πηγαίνω στα παιδιά, γιατί όπως είπα δεχόμαστε πάρα πολύ bullying γύρω από το τι δίνουμε στα παιδιά μας. Εγώ ειδικά κάθε φορά που έρχομαι και στην Ελλάδα διακοπές, μου φαίνεται λίγο αυτό, ξέρετε, καλά δεν τρώει κρέας. Μα είναι δυνατόν να μεγαλώνει χωρίς κοτόπουλο? Μα και κανένα αυγουλάκι από τη θεία σου που έχει δικές της κότες στην αυλή? Λοιπόν, τα παιδιά βρίσκονται σε μια από τις πιο κρίσιμες αναπτυξιακές περιόδους. Ο εγκέφαλός τους αλλάζει καθημερινά με βιοχημικές διεργασίες που δεν γνωρίζουμε ούτε στο 1% θα έλεγα. Έτσι, ουσιαστικά, όλη η τοξική δράση που ήδη έχω εξηγήσει, δηλαδή η τοξική δράση προς ασθένειες που είπα ήδη νωρίτερα, είναι μόνο το ένα μέρος της πίτας που θα πρέπει να σκεφτούμε. Σημαντικές διαταραχές που προστίθενται όταν μιλάμε για παιδιά είναι διαταραχές που έχουν να κάνουν με τον ταχαίως αναπτυσσόμενο εγκέφαλό τους. Αναπτυξιακές διαταραχές πάσης φύσεως, διαταραχές όπως οι μαθησιακές δυσκολίες, διανοητική υστέρηση και διαταραχές που έχουν να κάνουν με την απόδοση των παιδιών στο σχολείο, νευροαναπτυξιακές διαταραχές. Συγχωρέστε με άμα οι όροι μου δεν είναι καλοί, αλλά φυσικά δεν είναι ο τομέας μου. Αν μιλήσετε με κάποιον άνθρωπο που είναι του χώρου, κάποιον εκπαιδευτικό, θα σας επιβεβαιώσει, και οι πηγές το επιβεβαιώνουν, ότι οι διαταραχές αυτές είναι σε ραγδαία αύξηση. Και φυσικά, να πω ότι από τη στιγμή που, όπως είπα πριν, οι ουσίες αυτές βιοσυσσωρεύονται, ο χρόνος έκθεσης παίζει σημαντικό ρόλο. Δηλαδή, αλλιώς είναι κάποιος που γεννήθηκε σε μια άλλη εποχή και άρχισε να εκτίθεται σε αυτές τις τοξικές χημικές ουσίες στα 50 του, και αλλιώς είναι κάποιος που εκτίθεται σε αυτές τις χημικές ουσίες από τη στιγμή που έχει συλληφθεί, έτσι, από τη στιγμή που έχει γεννηθεί. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας το 2016, το τονίζω, πρόπερση, είπε ότι πάνω από το 90% της ανθρώπινης έκθεσης οφείλεται στη διατροφή, κυρίως στο κρέας, τα γαλακτοκομικά, τα ψάρια και τα οστρακοειδή. Αυτό το είπε το 2016. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει δώσει ένα μεγαλύτερο αριθμό. Έχει πει από 95% μέχρι 98%. Αλλά εγώ είπα να πάω με τα συντηρητικά δεδομένα.
Γιατί τα ζωικά τρόφιμα έχουν μεγαλύτερες συγκεντρώσεις σε αυτές τις χημικές ουσίες. Λοιπόν, εδώ θα σταθώ. Θέλω να εξηγήσουμε δύο έννοιες, τις οποίες όσοι έχετε παιδιά στο γυμνάσιο, μπορείτε να τους ρωτήσετε μετά από κανένα 2-3 μήνες να σας τις εξηγήσουν εκείνα. Γιατί πολλά πράγματα που θα έπρεπε να ξέρουμε, που θα έπρεπε να τα έχουμε δεδομένα, τα έχουμε διδαχτεί κάποια στιγμή στο σχολείο. Ξέρετε, εκεί που δεν δίναμε και πολύ προσοχή. Η έννοια της βιοσυσσόρευσης είναι πολύ σημαντική όταν μιλάμε για έκθεση σε χημικές ουσίες. Τι ονομάζουμε βιοσυσσόρευση? Έχω ένα τρόφιμο, το οποίο έχει μια χημική ουσία α. Το τρώω σήμερα. Την παίρνω την ουσία αυτή. Δεν μπορώ όμως να την αποβάλω. Δεν μπορώ να την αποβάλω ούτε με τα ούρα, ούτε με τα κόπρανα. Δεν μπορώ να την μεταβολήσω, δεν μπορώ να την κάνω κάτι άλλο. Την κρατάω. Αυτό το α. Αύριο πάω και ξανατρώω α. Άρα μαζεύονται 2 α. Μεθαύριο ξανατρώω. Άρα αυτή η συσσόρευση που γίνεται στον ίδιο τον οργανισμό, δηλαδή ένα ψάρι που έχει γεννηθεί και ο χρόνος ζωής του είναι 1 μήνα, για 30 μέρες, κάθε μέρα, λαμβάνει μια ποσότητα χημικών ουσιών, τοξικών χημικών ουσιών και τη συσσωρεύει. Η βιομεγένθηση τώρα είναι η αύξηση της συγκέντρωσης, λέω εδώ, μιας τροφικής ουσίας από ένα τροφικό επίπεδο στο άλλο. Τι εννοώ? Έχουμε έναν φυτοφάγο οργανισμό, ο οποίος μέσω της βιοσυσσόρευσης αυξάνει συνεχώς την συγκέντρωση των κάποιων χημικών ουσιών που έχει στο σώμα του. Όσο πηγαίνουμε σε ανώτερα τροφικά επίπεδα, επειδή ο κάθε οργανισμός τρέφεται από τον προηγούμενο, ουσιαστικά οι ποσότητες αυτές αυξάνονται συνεχώς. Δηλαδή, έχουμε μια χημική ουσία στο γρασίδι, έχουμε ένα φυτοφάγο ζώο, έχει μια συγκέντρωση χ. Το σαρκοφάγο ζώο που θα τρέφεται από αυτό το φυτοφάγο ζώο θα έχει μια συγκέντρωση σχεδόν 10 χ. Όσοι έχετε παιδιά στην 3η λυκείου, αυτό επίσης θα σας το πούνε όσοι δίνουν πανελλήνιες, γιατί είναι μία από τις πιο κλασικές ασκήσεις πανελλήνιες που πέφτει στην Ελλάδα κάθε χρόνο. Εντάξει, πραγματικά. Θα πω μόνο ότι καταχρηστικά, για να μην λέμε συνέχεια βιοσυσσόρευση και βιομεγένθηση, βιοσυσσόρευση και βιομεγένθηση, και είναι λίγο η γλώσσα μας περίεργη, και στα βιβλία του σχολείου χρησιμοποιούμε μόνο τον πρώτο όρο. Δηλαδή, χρησιμοποιούμε τον όρο βιοσυσσόρευση και εννοούμε μαζί και τη βιομεγένθηση. Βλέπουμε σε αυτή την ωραία εικόνα πώς ουσιαστικά τα βρέφη μας, τα μωρά που θυλάζουν, είναι κορυφαίοι καταναλωτές στο οικοσύστημα. Γιατί είναι σαν να τρώνε από τη μαμά τους. Δεν τρώνε το κρέας της μαμάς τους, αλλά τρώνε το γάλα που παράγει η μητέρα. Άρα, αν η μητέρα έχει ήδη υποστεί επί 3 σε αυτή την περίπτωση το αποτέλεσμα της βιοσυσσόρευσης και της βιομεγέθησης, το βρέφος υπόκειται σε ακόμα μεγαλύτερη επιβάρυνση. Και πάμε να δούμε λίγο τιμές. Γενικώς δεν μου αρέσει να δίνω νούμερα σε παρουσιάσεις, ξέρω ότι κουράζουν, αλλά εδώ νομίζω ότι μιλάνε από μόνα τους. Αυτά τα νούμερα μιλάνε από μόνα τους. Τα νούμερα που δίνονται για μια ξανά συγκεκριμένη κατηγορία ουσιών. Μιλάμε για διοξίνες και dioxin-lying compounds, δηλαδή ουσίες που λειτουργούν σαν διοξίνες. Είναι από ένα ρεπόρ της Ευρωπαϊκής Ένωσης του 1999. Είναι λίγο παλιά, θα τα έλεγα, αλλά ενδεικτικά. Βλέπουμε λοιπόν ότι στα φρούτα και στα λαχανικά έχουμε τιμές από 0,01 έως 0,2 πικογκράμμ toxic equivalents αναγραμμάριο. Ακριβώς επειδή στα φρούτα και λαχανικά δεν έχουμε τόσο μεγάλο ποσοστό λίπους, οι τιμές δίνονται αναγραμμάριο συνολικής μάζας. Ενώ στα υπόλοιπα που θα σας πω είναι αναγραμμάριο λίπους.
Αυτό φυσικά μικραίνει λίγο τη διαφορά που έχουν όλα τα ζωικά και το ανθρώπινο γάλα με τα φρούτα και τα λαχανικά, αλλά τη μικραίνει λίγο, περίπου 30 με 40%, ίσως 50% εκεί. Δηλαδή είναι πολύ μικρή η αλλαγή. Ουσιαστικά τα νούμερα, αυτό που θέλουν να μας πούνε, μας το λένε. Τα έλαια, όλα τα έλαια, το καλό αγνό ελαιόλαδο για το οποίο ορκιζόμαστε όλοι στην Ελλάδα, είναι φυσικά πιο επιβαρημένα, ακριβώς γιατί είναι προϊόντα στα οποία έχουμε συσσωρευμένη, χημικές ουσίες συσσωρεύονται λόγω του ότι είναι λιπόφυλλες οι περισσότερες από αυτές. Ξέχασα να το πω προηγουμένως. Έχουμε λοιπόν από 0,2 μέχρι 2,6 μονάδες μέτρησης. Τα πουλερικά είναι η αμέσως επόμενη κατηγορία. Από 0,7 ως 2,2. Τα γαλακτοκομικά, ήδη βλέπετε έχουμε αρχίσει και ανεβαίνουμε επικίνδυνα. Είμαστε μέχρι στο 3,8. Ξαναθυμίζω ότι ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας λέει από 1 έως 4. Και αυτό το δίνει για μια κατηγορία που είναι πολύ μεγαλύτερη. Δηλαδή, ο Παγκόσμιος Οργανισμός λέει από 1 έως 4 για όλα τα persistent organic pollutants. Και αυτό που σας δείχνω είναι μόνο για τις διοξίνες. Τα αυγά από 1,2 έως 4,6 μονάδες μέτρησης. Δεν τις επαναλαμβάνω για να μην γινόμαι κουραστική. Το κρέας, πηγαίνουμε σε άλλη κατηγορία, μέχρι 16,7. Τα ψάρια, τα καλά ψάρια, τα οποία κάποιοι λένε ότι πρέπει να τα τρώμε και ειδικά όταν έχουμε παιδιά. Δηλαδή, έχω ακούσει πάρα πολλούς ανθρώπους να λένε κάνω καλύτερη διατροφή. Έκοψα το κρέας και τρώω ψάρι. Ωραία, ναι. Και το ανθρώπινο γάλα, για το οποίο μίλησα νωρίτερα, μπορεί να έχει συγκεντρώσεις από 6 μέχρι 40 μονάδες μέτρησης και καταλαβαίνετε πόσο πολύ μεγαλύτερη είναι αυτή η τιμή από αυτό που ιδανικά θα έπρεπε να καταναλώνει το βρέφος, έτσι. Πάρα πολλοί όταν μιλάνε μαζί μου, λένε «οκ, ξέρω για όλη αυτή την τοξική επίδραση που έχουν τα ζωικά τρόφιμα και γι' αυτό ταξιδεύω 1000 χιλιόμετρα ή ζητάω και μου το φέρνουν, πληρώνω 30 ευρώ το κιλό και φέρνω μοσχάρι από, να μην πω πόλη, από οπουδήποτε στη Βόρεια Ελλάδα ή από δεν ξέρω κι εγώ τι». Είναι βιολογικό και το γάλα που πίνω είναι βιολογικό και εγώ μόνο βιολογικά γάλα τα δίνω στα παιδιά μου και το αυγό που δίνω είναι της θείας μου που έχει κότες μόνη της. Πάμε να τα δούμε τα βιολογικά. Η Ευσταθία πριν μας μίλησε για τα οικοσυστήματα και μας έδειξε πάρα πολύ ωραία σχήματα για το πώς έχουμε όλους τους κύκλους είτε θρεπτικών ουσιών, είτε τους κύκλους του νερού στα οικοσυστήματα. Εδώ δίνω ένα κύκλο που είναι από έναν αμερικάνικο οργανισμό, Geochemical Society, που δείχνει πώς κινούνται τα φυτοφάρμακα, πάσης φύσεως φυτοφάρμακα στα οικοσυστήματα. Βλέπετε ότι μια τοξική ουσία που θα την πετάξει κάποιος κάπου, είτε την έβγαλε από μια βιομηχανία της ΔΕΗ, ξέρω εγώ, στην ατμόσφαιρα, είτε την πετάξαμε σε έναν καλλιεργήσιμο αγρό, τελικά θα πάει παντού στο οικοσύστημα, έτσι. Θα πάει στο νερό, στον υπόγειο υδροφόρο ορίζοντα, στα ποτάμια μας, θα πάει παντού. Αυτή η μελέτη είναι μια μελέτη που έγινε στην Ισπανία, κοντά σε εμάς. Τονίζω πάλι ότι δεν μιλάω για Αμερική. Έψαξα για να μην μιλήσω για χώρες που κάποιος θα έλεγε είναι πολύ μακριά από εμάς. Στην Ισπανία, το 2012, πήρανε όλες τις μάρκες συμβατικό γάλα που υπάρχει στο σούπερ μάρκετ και όλες τις μάρκες βιολογικό γάλα που υπάρχει στο σούπερ μάρκετ και τα βάλανε κάτω και τα μετρήσανε. Αυτές ήταν οι τιμές που είδανε. Η μέτρηση, τονίζω και πάλι εδώ, είναι για μια πολύ συγκεκριμένη κατηγορία ενώσεων, πολύ μεγαλύτερη βέβαια από τις διοξίνες που είπα πριν, αλλά πάλι δεν μετρήσαν, ας πούμε, βαρέα μέταλλα, θα ήταν πολύ χειρότερα τα πράγματα. Από 0,2 έως 3,8 μονάδες μέτρησης,
το κανονικό γάλα και μέχρι 25, βασικά ήταν εκεί από 23 μέχρι 25, το βιολογικό γάλα. Εδώ έχουμε ένα άλλο πολύ σημαντικό άρθρο, το οποίο έχει βγει το 2015, δεν φαίνεται έντονα, είναι του 2015, και μελετάει πάλι πολύ περισσότερες χημικές ενώσεις αυτής της κατηγορίας. Αυτό είναι αυτό που λέει στα αποτελέσματά του το άρθρο. Με έκπληξη διαπιστώσαμε ότι το ρίσκο φαίνεται να είναι πολύ μεγαλύτερο για τους καταναλωτές που καταναλώνουν οργανικό βιολογικό κρέας. Γιατί, πολύ ωραία ερώτηση, γιατί πολύ απλά αυτά τα ζώα βρίσκονται πολύ περισσότερο στο περιβάλλον από τα ζώα συμβατικής εκτροφής. Γιατί όλη αυτή η ρήπη, όλος αυτός ο κύκλος που σας έδειξα στο πρώτο σχήμα, φαίνεται ότι δεν σταματάει, είναι προφανές, όχι απλά φαίνεται, είναι προφανές ότι δεν θα σταματήσει πάνω από το βιολογικό χωράφι, δεν θα σταματήσει πάνω από τις βιολογικές κοτούλες, δεν υπάρχει ένας θύλακας αέρας πάνω από τις κότες της γιαγιάς μου και της θείας μου που τις προστατεύει από τους τοξικούς περιβαλλοντικούς ρήπους. Το καταλαβαίνουμε αυτό. Και μάλιστα ειδικά για ανθρώπους που έρχονται και μου λένε ναι, ξέρεις, εγώ είμαι από την περιοχή της Κερατέας, έχουμε και ένα εργοστάσιο της ΔΕΗ εκεί στο Λαύριο. Έχω κάτι κοτούλες εκεί, δίπλα στη ΔΕΗ. Ειλικρινά, αν μου λένε τι θα έκανες αν κέρδισες το Τζόκερ, τώρα λέω θα αγόραζα όλο τον εξοπλισμό που χρειάζεται το ΕΛΚΕΘΕ, θα ξαναπήγαινα σε αυτό το εργαστήριο με τους 2 παλιούς συναδέλφους που έχω εκεί πάνω και θα έδινα όλα τα λεφτά και θα έπαιρνα όλα αυτά τα αυγά της θειάς μου και θα τα αναέλυα για τα πάντα. Για τα πάντα. Για όλα τα μέταλλα που μπορούμε να αναλύσουμε και για όλους τους οργανικούς ρήπους που μπορούμε να αναλύσουμε. Μάλιστα. Για τον ίδιο ακριβώς λόγο. Είναι χειρότερο για αυτές τις κατηγορίες ρήπων. Φαντάζομαι, δεν έχω κοιτάξει τις πηγές, φαντάζομαι ότι αν μετρήσεις, ας πούμε, αυξητικές ορμόνες, πιθανόν να μην είναι χειρότερες. Σίγουρα, αν μετρήσεις ένα γάλα συμβατικό και σε ένα γάλα βιολογικό, αν μετρήσεις αντιβιωτικά, σίγουρα δεν θα είναι χειρότερα, γιατί το κράτος ελέγχει τη συγκέντρωση αντιβιωτικών σε αυτούς που υποστηρίζουν ότι κάνουν παραγωγή οργανικού γάλατος. Αλλά αυτές οι ουσίες για τις οποίες μιλάμε δεν γίνεται να αναλυθούν. Απλά δεν γίνεται. Χρειάζεται να έχεις μια τέτοια μελέτη που έχει ρίξει κάποια εκατομμύρια ευρώ για να κάνει αυτό ακριβώς το πράγμα. Αυτή η μελέτη, να σας πω από πού προέρχεται, νομίζω... Δεν βλέπω εδώ από ποιο πανεπιστήμιο, από ποιον οργανισμό είναι. Είναι μελέτη του 2015, το ξαναλέω. Νομίζω τα ονόματα που βλέπω είναι ισπανικά. Είναι της Ισπανίας, άρα υποθέτω, δηλαδή το δείγμα ήταν από την Ισπανία, άρα υποθέτω και αν θυμάμαι καλά ότι είναι από το Πανεπιστήμιο της Βαρκελόνης, που επίσης έχει πολύ μεγάλη ερευνητική δραστηριότητα γύρω από αυτά. Συγγνώμη, δεν άκουσα την ερώτηση, δεν βλέπω και ποιος. Αυτό εδώ είναι persistent organic pollutants. Έχουν μετρήσει πολυκυκλικούς αρωματικούς υδρογονάνθρακες, έχουν μετρήσει διοξίνες, έχουν μετρήσει PCBs. Δηλαδή, αν κάποιος ανοίξει αυτό το άρθρο, μπορεί να βρει μια τεράστια λίστα από κατηγορίες ουσιών που έχουν μετρήσει. Ακριβώς, επειδή εκτίθενται περισσότερο τα ζώα στο περιβάλλον και στους περιβαλλοντικούς ρήπους που αυτό έχει. Φαντάζομαι. Γι' αυτό είπα ότι αν μετρούσες αντιβιωτικά ή συνθετικές ορμόνες, πιθανόν να ήταν περισσότερα. Δεν έχω τέτοιες πηγές στα χέρια μου, αλλά εικάζω.
Συνεχίζω και υπόσχομαι να είμαι όσο πιο σύντομη γίνεται για να έχουμε χρόνο για συζήτηση. Χαίρομαι πάρα πολύ για αυτή. Μελέτες πληθυσμών, λοιπόν. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό άρθρο του 2014 που ήθελε να μετρήσει τη συγκέντρωση κάποιων φυτοφαρμάκων, οργανοχλωριούχα φυτοφάρμακα, στο αίμα ανθρώπων. Τι βρήκε αυτό το άρθρο? Και πάλι είδε λοιπόν ότι όσο περισσότερα ζωικά τρόφιμα καταναλώνουμε, τόσο υψηλότερη είναι η συγκέντρωση αυτών των φυτοφαρμάκων που έχουμε στο σώμα μας. Δηλαδή, η πάρα πολύ συνηθισμένη απάντηση των όσων προσπαθούν να μιλήσουν αντίθετα στη φυτική διατροφή είναι ότι έλα μωρέ, αφού και τα φυτά έχουν ένα σωρό φυτοφάρμακα. Τι να φας, τρώω το κρέας που μου αρέσει και περισσότερο. Συγγνώμη για όσους θίγονται από ηθικής άποψης για τον τρόπο που μιλάω, αλλά έτσι μιλάνε οι μπαμπάδες μας και οι θείες μας, έτσι μιλάνε, έτσι. Λοιπόν, η αλήθεια λοιπόν είναι ότι αν θέλει κάποιος να προστατευτεί από τα φυτοφάρμακα, ο μόνος τρόπος είναι να τρώει μόνο φυτά. Γιατί το ίδιο φυτοφάρμακο της Μονσάντο που υπάρχει στο μαρούλι, υπάρχει σε εκατονταπλάσια ή χιλιαπλάσια ή η μεγαλύτερη τιμή αύξησης που έχω δει σε άρθρο είναι 20.000 φορές μεγαλύτερη. Δηλαδή, 20.000 φορές μεγαλύτερη συγκέντρωση ενός φυτοφαρμάκου σε ένα ζωικό τρόφιμο από ότι υπάρχει στο ίδιο το φυτό στο οποίο ψεκάστηκε. Το τονίζω ακόμα και έτσι, ότι για να προστατευτούμε από τα φυτοφάρμακα πρέπει να τρώμε μόνο φυτά. Πολλαπλή προστασία τα φυτικά τρόφιμα. Γιατί? Όπως είπα ήδη, έχουν πολύ μικρότερες συγκεντρώσεις. Επίσης όμως, ένας πολύ σημαντικός τρόπος προστασίας αυτών των οργανισμών, ενάντια στην τοξικότητα των ουσιών αυτών, είναι οι μηχανισμοί αδρανοποίησης που έχουν. Όσοι έχουν λίγες γνώσεις χημείας από το πανεπιστήμιο, δεν είναι σχολικές γνώσεις αυτές, ίσως να θυμώνται τη χυλική σύμπλεξη, λέω εγώ τώρα. Ναι. Είναι λοιπόν μια διαδικασία πάρα πολύ συνηθισμένη στα φυτά, τα οποία γνωρίζουν ότι αυτό που υπάρχει στα ριζίδια τους είναι υδράργυρος ή είναι κάδμιο. Και για να μην το λάβουν μέσα στον ιστό τους, πηγαίνουν και βάζουν γύρω του κάτι τεράστια μόρια και το φυλακίζουν. Και έτσι μειώνουν τη βιοδιαθεσιμότητά του. Δηλαδή, όπως λέω σε ένα κείμενο που έχουμε γράψει και υπάρχει στο ίντερνετ, είναι σαν να μπαίνει ένας κλέφτης στο σπίτι σου, αλλά να φοράει χειροπέδες και στα χέρια και στα πόδια. Δεν μπορεί να σου κάνει ζημιά. Όταν έχουμε χαμηλή βιοδιαθεσιμότητα σε αυτές τις χημικές ουσίες, δεν μπορούν να κάνουν την τοξική επίδραση που θα είχαν αν ήταν σε χημικές μορφές που έχουν υψηλή βιοδιαθεσιμότητα. Εδώ είναι ένα άρθρο, το οποίο είναι από περιοδικό που είναι Plant Physiology. Θα μιλήσω αργότερα για την ύψιστη σημασία του να έχουμε πάρα πολλές ειδικότητες γύρω μας. Ίσως γνωρίζετε ότι το ειδικό μου επιστημονικό background είναι χημεία και το μεταπτυχιακό μου και το διδακτορικό μου ήταν πάνω στην περιβαλλοντική χημεία. Και ίσως κάποιοι να θίγονται, ίσως κάποιοι να μην τους αρέσει που μιλάω σήμερα για διατροφή, αλλά είναι πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι ένας βοτανολόγος, ένας γεωπόνος, ξέρει πολύ περισσότερα πράγματα για το πώς τα φυτά μας προστατεύουν από τοξικές χημικές ουσίες, από τον παθολόγο μας, τον παιδίατρο, τον γυναικολόγο. Και συνεχίζω. Εδώ πιστεύω ότι κάποιοι θα χαμογελάσουνε. Για να δω, να τους. Αυτά τα μεγάλα φυτικά μόρια που είπα πριν, που πάνε και μειώνουν τη βιοδιαθεσιμότητα των χημικών ρήπων,
Κάποιοι τα ονομάζουν στα ελληνικά φυτικό οξύ, θα τον χρησιμοποιήσω τον όρο αν και τον θεωρώ αδόκιμο. Είναι μόρια τα οποία, ναι, στη δεκαετία του 80, σε κάποιες πάρα πολύ παλιές πηγές, φαινόταν να μειώνουν λίγο, ίσως από το 17% να το πηγαίνουν 15%, την απορρόφηση σιδήρου, ασβεστίου, ψευδαργύρου. Και αυτά τα άρθρα, το ξαναλέω, έχουν γίνει σημαία στο στόμα ανθρώπων που δεν έχουν καμία σχέση με τη βιοχημία, καμία σχέση γενικά με την επιστήμη, θα πω εγώ, και χρησιμοποιούν τον όρο αναστολής θρέψης για να μας πούνε ότι στα παιδιά μας δεν πρέπει να δίνουμε βρώμη, γιατί η βρώμη έχει φυτέιτς, τα οποία δεσμεύουν το ασβέστιο, δεσμεύουν το σίδηρο, δεσμεύουν... Και άμα φάει το παιδί μου βρώμη, δεν θα πάρει καθόλου σίδηρο. Αναστολής τοξικότητας θα πρέπει να ονομάζονται αυτές οι ουσίες. Σωστά. Και όχι αναστολής θρέψης. Πάμε στους επίσημους φορείς. Πάντα, σε όσους ξέρουν το δημόσιο λόγο, μου λέω μην ακούτε εμένα, μην ακούτε τον Χ, τον Ψ, ακούστε τι λένε τα άρθρα, τι λένε οι πηγές. Από πού είναι αυτές οι πηγές, ποιος τις έγραψε, πότε δημοσιεύθηκαν. Εκατοντάδες χιλιάδες επιστημονικά άρθρα έχουν ασχοληθεί με τις επιπτώσεις, με τις συνέπειες των persistent organic pollutants και των persistent toxic substances στην ανθρώπινη υγεία. Δεν μπορεί κανένας να παρακολουθήσει αυτή τη βιβλιογραφία, έτσι, είναι τεράστια. Όλοι οι επίσημοι φορείς ονομάζουν αυτή την έκθεση σε τοξικές χημικές ουσίες ως μείζον πρόβλημα δημόσιας υγείας. Και θα σας μιλήσω και θα σας δείξω παρακάτω ποιοι φορείς. Υπάρχουν ιδρύματα και οργανισμοί στο εξωτερικό που έχουν συσταθεί με αποκλειστικό σκοπό την ενημέρωση του κοινού και τη δράση γύρω από αυτές τις ουσίες. Θα δείξω ενδεικτικά και λίγο γρήγορα αυτά τα ιδρύματα. Εδώ έχουμε από την Greenpeace ένα slide που λέει «Keep the promise», «Eliminate» αυτές τις ουσίες, δηλαδή μειώστε τις. Τώρα ποιος θα τις μειώσει, άμα δεν τις μειώσουμε εμείς, δεν ξέρω. Εδώ έχουμε από το National Institute of Environmental Health Sciences, είναι αμερικανικός οργανισμός πολύ υψηλού κύρους, ένα καινούριο πρόγραμμα που ξεκινάει το 2018 και θα συνεχιστεί μέχρι το 2023. Η Environmental Protection Agency, φυσικά, έχει δώσει εκατομμύρια δολάρια γι' αυτό. Και ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας το 2016, δεν φαίνεται εδώ η ημερομηνία, εξέδωσε ένα τεράστιο report, το οποίο επίσης λέει ότι η έκθεση σε αυτές τις ουσίες είναι ένα μείζον πρόβλημα δημόσιας υγείας. Συνθήκη της Στοκχόλμης. Το Μάιο του 1995, αφού είχαμε ήδη πάρα πολλά δεδομένα γύρω από τις επιδράσεις αυτών των ουσιών στην ανθρώπινη υγεία, το Περιβαλλοντικό Πρόγραμμα Ηνωμένων Εθνών ανακοίνωσε ότι έχοντας επίγνωση ότι οι έμμονοι οργανικοί ρήποι δημιουργούν σημαντικές και αυξανόμενες απειλές στην ανθρώπινη υγεία, πρέπει να κάνουμε κάτι γι' αυτό. Μαζεύτηκαν λοιπόν όλοι στη Στοκχόλμη και υπέγραψαν το 2001, από 182 χώρες υπογράφηκε, μία συνθήκη η οποία ουσιαστικά έχει σκοπό και στόχο να πει για δράσεις, να φέρει χρήματα για να μπορέσουμε να δούμε, καταρχήν να μελετήσουμε και να μπορέσουμε να δούμε αν μπορούμε να μειώσουμε αυτές τις ουσίες. Στην Ελλάδα πέρασε το 2006, αλλά ο λόγος που το λέω είναι γιατί πραγματικά δεν έχει γίνει τίποτα στην Ελλάδα προς αυτή την κατεύθυνση από τότε, παρόλα τα χρήματα που έχουν απορροφηθεί. Βελτίωση ή επιδείνωση σε αυτό το πρόβλημα. Δηλαδή, πάμε καλύτερα ή πάμε χειρότερα από ό,τι ήμασταν πριν 30 χρόνια. Πάμε καλύτερα σε κάποιες ουσίες, δηλαδή στις διοξίνες που σας μίλαγα, φαίνεται ότι έχει μειωθεί πάρα πολύ σημαντικά, υποτριπλασιαστεί ή ίσως και υποτετραπλασιαστεί η συγκέντρωση που βρίσκουμε στο μητρικό γάλα. Ωστόσο, δυστυχώς, η χημική βιομηχανία δεν σταματάει να παράγει ουσίες.
Άρα, το 2017 τον Ιούνιο, η συνθήκη της Στοκχόλμης είπε ότι, να ξέρετε, υπάρχουν άλλες 16 ουσίες που πρέπει να μπουν κάτω από τη συνθήκη αυτή, να ελεγχθεί δηλαδή νομικά η χρήση τους. Και φυσικά υπάρχει μια ουρά, μια τεράστια ουρά ουσιών που περιμένουν να αξιολογηθούν. Και όπως έλεγε ένας σπουδαίος ακτιβιστής γύρω από την περιβαλλοντική υγεία, ο Αλ Μέιλχοφ, with chemicals, it's shoot first and ask questions later. Κάθε μέρα παράγουμε χιλιάδες, ίσως εκατοντάδες χιλιάδες χημικά, τα οποία δεν έχουμε αξιολογήσει, γιατί ακόμα και αν έχουν αξιολογηθεί βραχυπρόθεσμα. Δηλαδή, την έκθεση που έχει ένας εργάτης που τα φτιάχνει στη βδομάδα που δουλεύει. Δεν έχει γίνει αξιολόγηση για την τεράστια πλειοψηφία αυτών των χημικών ουσιών που έχουμε γύρω μας. Και πάμε στο ζουμί. Γιατί δεν μου το είπε κανείς? Πάρα πολλοί έρχονται και με ρωτάνε, γιατί δεν μου το είπε κανείς αυτό? Εγώ έμεινα έγκυος, πήγα σε ένα γυναικολόγο, μετά πήγα το παιδί μου στον παιδίατρο. Γιατί ποτέ κανείς δεν μου είπε ότι μπορεί οι αλλεργίες του παιδιού μου να σχετίζονται με τις χημικές ουσίες, ότι μπορεί οι μαθησιακές δυσκολίες να σχετίζονται, ότι μπορεί η υπογονιμότητα, τα προβλήματα που αντιμετωπίζω να σχετίζονται με αυτό. Ο πρώτος γιατρός που είχε το θάρρος να μιλήσει ανοιχτά υπέρ της vegan διατροφής στην Ελλάδα, φαντάζομαι τον ξέρετε περισσότεροι, ο Κωστής Τσαρπαλής, έχει γράψει ένα φοβερό, κατά την άποψή μου, άρθρο πάνω σε αυτό το θέμα. Και λέει ότι οι γιατροί δεν ξέρουν, όχι γιατί είναι κακοί γιατροί, δεν είναι υποχρεωμένοι να ξέρουν. Έτσι κι αλλιώς οι σπουδές στην ιατρική είναι τόσο δύσκολες, τόσο μακροχρόνιες, που δεν είναι υποχρεωμένοι να γνωρίζουν την επίδραση των τοξικών περιβαλλοντικών ρήπων στην υγεία μας. Δυστυχώς, βέβαια, εγώ και ο κύριος Τσαρπαλής το λέει στο άρθρο του αυτό, δυστυχώς δεν λένε δεν ξέρω. Αυτό είναι το πρόβλημα. Το πρόβλημα δεν είναι δεν ξέρουν, είναι ότι δεν λένε δεν ξέρω. Λένε, δεν μπορείς να ζήσεις χωρίς κρέας. Αν δεν ξέρει ο παιδίατρος και ο γυναικολόγος και ο κάθε γιατρός στον οποίο πηγαίνω, ποιος ξέρει? Εδώ σας βάζω μια φωτογραφία από το Εθνικό Σύστημα Υγείας, από την κυβερνητική σελίδα της Αγγλίας, που σχετίζεται με το Εθνικό Σύστημα Υγείας, που λέει ότι έχουμε περάσει σε μια καινούρια εποχή. Έχουμε περάσει την εποχή που τα Υπουργεία Υγείας των σοβαρών χωρών, τονίζω το σοβαρών, για να εκδώσουν οποιαδήποτε οδηγία, δεν συμβουλεύονται πια μόνο γιατρούς, συμβουλεύονται τοξικολόγους, περιβαλλοντικούς χημικούς, στατιστικολόγους, φυσικά, γιατί η στατιστική μας εξηγεί πάρα πολλά, μας καταρρίπτει πολλούς από τους μύθους που έχουμε σήμερα. Άρα, ζούμε σε μια εποχή που έχουμε ανάγκη για multidisciplinary teams, όπως ονομάζεται στα αγγλικά. Και αυτό τα αναπτυγμένα κράτη το ξέρουν. Δηλαδή, δεν μπορείς να μιλάς για αλλαγή διατροφικής παιδείας χωρίς να εισάγεις στη συζήτηση τους εκπαιδευτικούς. Πριν λίγες μέρες, μια αγαπημένη εκπαιδευτικός μου είπε, νηπιαγωγός στο επάγγελμα, μου είπε ότι, ξέρεις, Ελένη, εγώ σταμάτησα να μιλάω για διατροφή στο νηπιαγωγείο μου. Σταμάτησα γιατί νομίζω ότι δεν ξέρω καλά το αντικείμενο. Και έμεινα. Μακάρι να είχαν όλοι αυτή την αντίληψη. Στο θέμα των τοξικών χημικών ουσιών και του μητρικού γάλακτος, είπα πριν και τόνισα ότι φυσικά ο μητρικός θυλασμός ξεπερνάει κατά πολύ κάθε κίνδυνο που ίσως να έχει το παιδί από την έκθεση σε χημικούς παράγοντες. Ωστόσο, σε αυτό το φανταστικό άρθρο, όσοι ασχολείστε με το μητρικό θυλασμό, όσοι θέλετε να μάθετε γύρω από αυτό, είναι ένα άρθρο που πρέπει να το διαβάσετε οπωσδήποτε. Σε αυτό το φανταστικό άρθρο, λοιπόν, η Κάθριν Χάρισον, που είναι καθηγήτρια πολιτικών επιστημών στο Πανεπιστήμιο της British Columbia, εξηγεί το πώς το γεγονός ότι δεν θέλουμε να μιλήσουμε για τις χημικές ουσίες που υπάρχουν στο μητρικό γάλα, για να μην κατηγορηθούμε ότι είμαστε κατά του μητρικού θυλασμού, αυτό, λοιπόν, έχει προκαλέσει μια σιωπή
σε αυτούς που θα έπρεπε να φωνάζουν. Δηλαδή, αυτοί που κάνουν advocate για το μητρικό θυλασμό, δεν μιλάνε καθόλου για αυτό το πρόβλημα. Δεν έχουν μιλήσει καθόλου για αυτό το πρόβλημα. Και όχι στην Ελλάδα, μιλάω παγκοσμίως. Στο άρθρο αυτό υπάρχει ακόμα και πίνακας που δείχνει πόσες φορές αυτό το πρόβλημα έχει αναδειχθεί στο New York Times και πόσες φορές έχουν αναδειχθεί προβλήματα τα οποία είναι πολύ μικρότερα. Άρα, το political correctness πραγματικά μας καταδυναστεύει στις μέρες μας. Και τέλος, ένας πολύ σημαντικός λόγος, το γιατί δεν μου το είπε κανείς, που το συζήταγα εχθές πάλι με μια πολύ αγαπημένη συγγενή για αυτό το θέμα, είναι αυτά τα 50 χρόνια. Τα 50 χρόνια που περίπου λένε οι ειδικοί ότι χρειάζονται, από τότε που η επιστήμη θα ανακαλύψει κάτι, μέχρι να έρθει αυτή η γνώση στο κοινό. Περίπου 50 χρόνια χρειάστηκαν για να μάθουν όλοι ότι το κάπνισμα είναι ανθυγιεινό. Έτσι λοιπόν, στις πηγές που σας έδειξα, που είναι πηγές του 11, του 16, του 15, προσθέστε 50 χρόνια και θα δείτε τη χρονιά που όλοι θα ξέρουν αυτά που λέω εγώ σήμερα. Όλοι. Το ερώτημα είναι, έχουμε 50 χρόνια να περιμένουμε? Μπορούμε? Συνοψίζοντας λοιπόν, έχω ήδη φάει 4 λεπτά παραπάνω, με συγχωρείτε. Η υγιεινή vegan διατροφή είναι ο καλύτερος τρόπος να μειώσουμε την έκθεσή μας σε επιβλαβείς χημικές ουσίες στο περιβάλλον μας. Εγκυμονούσες, θυλάζοντα βρέφη και παιδιά διατρέχουν το μεγαλύτερο κίνδυνο. Είναι αυτές οι 3 κατηγορίες που όχι απλά δεν πρέπει να τρώνε λίγο κρέας και ας γίνει χορτοφάγο αργότερα. Είναι αυτές οι 3 κατηγορίες που αν φάμε κάποτε κρέας στη ζωή μας, καλύτερα να το φάμε όταν είμαστε ενήλικες παρά όταν είμαστε 5 χρονών. Η ενημέρωση και η διάδοση της τεκμηριωμένης πληροφορίας είναι καθήκον όλων μας. Αυτό πραγματικά θα ήθελα να είχα λαμπάκια τώρα πάνω σε αυτή την παρουσίαση. Έχει περάσει ανεπιστρεπτή η εποχή που θεωρούσαμε τον γιατρό μας Θεό, που εμπιστευόμασταν τους πάντες του ιατρικού χώρου για τα πάντα. Και έχουμε περάσει σε μία εποχή, όπως λέει και ο κύριος Τσαρπαλής, που ο γιατρός ή οποιοσδήποτε επιστήμον υγείας, γιατί στο εξωτερικό δεν μιλάμε για γιατρούς πια, μιλάμε για επιστήμονες υγείας, που είναι όλοι αυτού του χώρου, είναι ένας consultant, είναι ένας σύμβουλος. Και ο κάθε ένας από εμάς, είτε είναι γονέας, είτε είναι μη γονέας, πρέπει να διαβάζει. Σίγουρα πολλοί μου λένε, μα εγώ δεν έχω το επιστημονικό υπόβαθρο το δικό σας. Πρέπει να βρείτε τις πηγές εκείνες που μπορούν να σας κατευθύνουν να ενημερωθείτε. Και στο τέλος αυτής της παρουσίας θα δώσω μια τέτοια πηγή. Η vegan διατροφή, λοιπόν, σαν τελικό μήνυμα, σώζει ζωές, ανθρώπινες και μη, φυσικά. Σώζονται ζωές από αυτή τη διατροφή. Το σηματάκι είναι για να βοηθήσετε τον οποιονδήποτε μιλάει γι' αυτό, να πάει η φωνή του παντού. Και να πω ότι μία από τις πηγές στις οποίες μπορείτε να βρείτε ενημέρωση, εγώ εδώ και 2 χρόνια έχω την τιμή να είμαι εκεί εθελοντικά και να αφιερώνω όσο χρόνο όταν θυλάζει το παιδί μου στις 3 η ώρα το βράδυ, είμαι εκεί με το κινητό μου και απαντάω σε ερωτήσεις όσο μπορώ, σε αυτή την ομάδα στο Facebook των χορτοφάγων γονέων. Και καλώ τους πάντες να έρθουν, τους πάντες όμως, ακόμα και αυτούς που πιστεύουν ότι πρέπει να τρώμε σηκώτια καθημερινά, καλώ τους πάντες να έρθουν με τις πηγές τους να συζητήσουμε. Θέλω να έρθουν με τις πηγές για να δούμε ότι οι πηγές του 1999 έχουν αναθεωρηθεί και ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας αφήνει αυτά τα αρχεία online για να τα βλέπουμε σαν ιστορία. Ότι ναι, ξέρετε, κάποτε νομίζαμε ότι το κρέας κάνει καλό στα παιδιά. Αυτά. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Ευχαριστώ. Έχω ήδη περάσει το χρόνο. Πιστεύω ότι ό,τι απορία θέλετε, μπορούμε να τη συζητήσουμε online, γιατί οι επόμενοι ομιλητές πρέπει να ακολουθήσουν.
Συγγνώμη γι' αυτό, αλλά ελπίζω να σας δω όλους. Είπα ότι είμαι στην ομάδα χορτοφάγων γονέων. Ναι, φυσικά μπορεί κάποιος να στείλει email. Στο EASYS θα βρείτε online όλες τις πληροφορίες και σε μένα προσωπικά, αν δεν έχει Facebook. Απλά στο Facebook είμαι όσο περισσότερο μπορώ και απαντάω εθελοντικά σε αυτές τις απορίες. Ευχαριστώ.